αρχαία ελληνική λύρα τύπου Χέλης. Είναι το πρώτο μουσικό όργανο το οποίο κατασκευάστηκε σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία από το Θεό Ερμή. Με πλούσια φαρέτρα, γεμάτη χιλιάδες μουσικές στιγμές, την πείρα και την περισσή μαστοριά του αυτοδίδακτου πατέρα του Αναστάσιου, ο Θοδωρής Κουμαρτζής είναι ο Βενιαμίν της μουσικής φαμίλιας από τον Ευρωπό Κιλκής, που εξειδικεύεται στην κατασκευή μουσικών οργάνων αλλά και την ανακατασκευή οργάνων από την αρχαία Ελλάδα. Η ενασχόλησή μου ξεκίνησε από την παιδική μου ηλικία. Μέσα από την αγάπη που έχουμε ολόκληρη οικογένεια για τη μουσική και φυσικά από τον πατέρα μου, ο οποίος υπήρξε ερασιτέχνης μουσικός και οργανωποιός. Ο νεότερος της πολυτάλαντης οικογένειας έχει σπουδάσει πληροφορική. Είναι ερασιτέχνης μουσικός και παίκτης μιας μεγάλης γκάμας μουσικών οργάνων και έχει την ευθύνη της διαδικτυακής παρουσίας και επικοινωνίας, παντρεύοντας το παραδοσιακό με το σύγχρονο. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε γιατί το ρόλο που έπαιζε η μουσική στην αρχαία Ελλάδα, ο οποίος ήταν πάρα πολύ σημαντικός. Ήταν ένα κομμάτι αναπόσπαστο της καθημερινότητάς τους. Σε αντίθεση με το σήμερα, δεν αφορούσε μόνο την ψυχαγωγή και τη διασκέδαση, αλλά αφορούσε στην ουσία κάθε πτυχή της ζωής του. Τα τελευταία 5 χρόνια εξειδικεύονται στην ανακατασκευή αρχαίων μουσικών οργάνων. Σε πάνω από 30 χώρες σε όλο τον κόσμο ταξιδεύουν τα μουσικά αρχαία όργανα, με το μεγαλύτερο μέρος ενδιαφέροντος για αυτά να επιδεικνύεται από τους ξένους. Η έρευνα που έχουμε κάνει με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και το Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος συνδυάσαμε στην ουσία την ακαδημαϊκή έρευνα με τα σύγχρονα μέσα. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσουμε όλη αυτή τη δουλειά και την προσπάθεια που κάνουμε εδώ πέρα να μπορέσουμε να την προβάλλουμε κατάλληλα στους κατάλληλους αποδέκτες. Στα επόμενα σχέδιά τους περιλαμβάνονται διοργανώσεις στη Θεσσαλονίκη, όπου χορηγός επικοινωνίας είναι η ΕΡΤ3.